έτσι και αυτό το τραγούδι περιγράφει την κατάσταση που βιώνεις, τότε αυτά που θα δούμε στην Ταρό σε λίγο είναι μηνύματα που είναι να τα λάβεις. Όπα παίρνεις φορά και φοβάμαι τώρα, ούτε το δεν θέλω δεν σε σταματά. Μην αγγίζεις χείλη, είμαστε αφού φίλοι, μην το καταστρέψεις, κάθισε καλά. Όπα παίρνεις φορά και φοβάμαι τώρα, ούτε το δεν θέλω δεν σε σταματά. Χίλια μου, το μάγικο του μη δεχτείτε το φίλι. Μίλα μου, ναι, μίλα μου, μα κράτα για ασφαλεία απόσταση. Χίλια μου, ναι, χίλια μου, βαστάτε όσο γίνεται αντίσταση. Μίλα μου, ναι, μίλα μου, μα μη με πλησιάζεις άλλο, μην εκεί. Άσε με σου λέω, μέσα μου κι ασκαίω, απ' τον ερωτά που με κυριαρχεί. Άμα αφεθούμε κι όντως φιληθούμε, ξέρεις πως δεν θα έχει πια επιστροφή. Άσε με σου λέω, μέσα μου κι ασκαίω, απ' τον ερωτά που με κυριαρχεί. Το νιώθεις συμβατό με την κατάσταση που ζεις? Τότε έλα να δούμε μαζί τι μήνυμα είναι να σου μεταφερθεί από την Ταρό. Για να δούμε, για να δούμε. Χίλια μου, χίλια μου. Δύο. Οκ. Δύο. Μου έρχεται και η λέξη πάλι δίλημμα. Το είχαμε και στο περασμένο διάβασμα αυτό. Δικαιοσύνη και αδικία μαζί με τον υπότη που έρχεται με κάτι πολύ αξιόλογο, κάτι που και για εκείνον έχει αξία και για σένα. Το θέμα εδώ πέρα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος, αυτό που έχει να σου δώσει, αυτό που σου προσφέρει, εσύ βλέπεις την αξία του. Δεν είναι από τις περιπτώσεις που έχεις αμφιβολία για το αν αξίζει να δεχτείς αυτή την προσφορά. Και πρόκειται για συναισθηματική προσφορά. Το θέμα είναι ότι η πίσω σκέψη ή η πίσω αίσθηση μπορεί να είναι και κάτι που δεν το εκφράζει κανείς σας, αλλά υπάρχει έτσι στο ενεργειακό πεδίο. Είναι η αίσθηση το αν είναι δίκαιο ή άδικο αυτό μας συμβεί. Το τραγούδι είχε να κάνει κιόλας με μια κατάσταση του κάτι που είναι και επικίνδυνο να το ζήσεις ή που έχει μέσα του και μια κατάσταση του δεν πρέπει. Γι' αυτό δικαιοσύνη, αδικία, τι είναι δίκαιο, τι είναι άδικο. Το ερώτημα είναι, πρόκειται για μην αδικηθεί άλλος άνθρωπος από αυτό, μην αδικηθείς εσύ, μην αδικηθεί ο άνθρωπος που έρχεται και σου προσφέρει κάτι. Για να δούμε τι ακριβώς θέλει να μας πει εδώ πέρα η κατάσταση. Θα τραβήξουμε μια τρίτη κάρτα.
Μου λέει η διάστησή μου να αλλάξω την ερώτηση. Η ερώτηση είναι πού να εστιάσεις εσύ, αντί να στραφούμε σε άλλο θέμα, να στραφούμε σε τι να εστιάσεις σε αυτή την συγκεκριμένη στιγμή που ακούς και λαμβάνεις αυτό το μήνυμα. Πολύ ενδιαφέρον. Αν δεν υπάρχει κάποιος άλλος άνθρωπος στη ζωή σου που να νιώθεις ότι σου δίνει πολύ αγάπη, τότε πρόκειται για αυτόν που μιλάγαμε πριν λίγο. Αλλιώς θα το πάρω. Για να μην υπάρξει μπέρδεμα τώρα σε αυτό που θα σου μεταφέρω, θα σου πω να εστιάσεις στον άνθρωπο. Εδώ βγαίνουν και τις δύο φορές αντρικές ενέργειες. Δηλαδή είναι πολύ πιθανό τώρα να μιλάμε για άντρα, αντρικό άνθρωπο, αρσενική ενέργεια και σε αντρικό σώμα. Δηλαδή θα με παραξένευε πάρα πολύ αν εδώ πέρα μιλάμε για γυναίκα που φέρει μαζί της έτσι ή ενσωματώνει μία πολύ αρσενική ενέργεια. Δεν μου βγάζει κάτι τέτοιο αυτό το μήνυμα. Οπότε, εστίασε στο από πού λαμβάνεις όντως ότι πρόκειται για καθαρή αγάπη. Ότι υπάρχει ροή συναισθημάτων και ότι αυτός ο άνθρωπος αυτό που σου δείχνει διαισθάνεσαι κιόλας ότι είναι αυτό που συμβαίνει στα αλήθεια. Δηλαδή πρόκειται για έναν άνθρωπο που δεν έχεις καμία αμφιβολία για το τι νιώθει. Αυτός είναι ο άνθρωπος με τον οποίο πραγματικά αξίζει να ασχοληθείς προς το παρόν. Πέρα από το ότι πάντα πρέπει να εστιάζουμε στον ίδιο μας τον εαυτό, στο τι νιώθουμε εμείς, εδώ υπήρχε ένα δίλημμα. Και αυτό που πραγματικά θα σε βοηθήσει είναι για να κουρδιστεί και πώς κουρδίζεις ένα όργανο, να κουρδιστεί η διαίσθησή σου καλά ή να συντονιστείς εσύ με τη διαίσθησή σου στο από πού εισπράττω αληθινό συναίσθημα, που δεν είναι θολό το νερό, αλλά πραγματικά καθαρό, που δεν σου μπαίνουν καν αμφιβολίες για αυτό που σου λέει, που σου δείχνει. Εδώ κάτι μου δείχνει κιόλας ότι δεν είναι τόσο του μπλα μπλα, το να πάει να σε τυλίξει με λόγια ή το να προσπαθεί να σε πείσει με λεκτικά επιχειρήματα, καθόλου. Εδώ το επιχείρημα, η δύναμη που βγάζει σε σένα είναι συναισθηματική καθαρά και έρχεται μέσα από την καρδιά. Είναι πάρα πολύ όμορφη αυτή η ενέργεια. Ξανά και ξανά πέφτει το μάτι μου στην κάρτα με τη δικαιοσύνη που μου βγάλε πριν την αίσθηση ότι πρόκειται για το τι είναι δίκαιο, τι είναι άδικο. Γιατί υπάρχει αυτή η αίσθηση αδικίας και το να πρέπει να δικαιωθεί κάτι. Θέλω άλλη μία να δούμε. Όπα, και τώρα είδα ότι στο κουτί είχαν μείνει... εντάξει, νόμιζα είχαν μείνει 2 κάρτες της ταρό στο κουτί, αλλά είναι οδηγίες χρήσης, δεν τις χρειαζόμαστε. Κάτι θέλει ακόμα να σου μεταφερθεί εδώ πέρα. Τι είναι αυτή η κατάσταση? Γράψε μου άμα θες στα σχόλια. Τι είναι αυτό? Βιώνεις κάτι έτσι που έχει να κάνει με δίκαιο, άδικο, με δικαίωση, αδικία?
Τι γίνεται ρε παιδιά? Κι άλλη αντρική ενέργεια εδώ πέρα. Βρε περιζήτη το πλάσμα. Σου προσφέρουν εδώ πέρα πολύ συναίσθημα βλέπω. Πω εδώ υπάρχει το θέμα ότι... Κάτσε να πάρω και τις άλλες κάρτες. Έχεις την ανησυχία ότι με τις αποφάσεις που παίρνεις, με τις κινήσεις που είναι να κάνεις, ότι φοβάσαι μην αδικήσεις κάποιον. Δεν θέλεις να αδικήσεις επειδή είσαι πολύ υπέρ της δικαιοσύνης και επειδή έχεις αδικηθεί εσύ στο παρελθόν, μπορεί και από τον ίδιο σου τον εαυτό, πολύ πιθανό εδώ πέρα να έχεις αδικήσει εσύ τον εαυτό σου με κάτι, αλλά και να έχεις αδικηθεί από άλλον. Ότι δεν θέλεις τώρα να αδικήσεις κανέναν. Και επειδή υπάρχουν ή διάφοροι άνθρωποι εδώ πέρα που σου δίνουν πολύ συναίσθημα ή που σου προσφέρουν και θα ήθελαν να δεχτείς αυτό που σου προσφέρουν συναισθηματικά. Εσύ υπάρχει εδώ πέρα μεγάλη περίπτωση να τους κρατάς σε απόσταση όλους. Αν πρόκειται για διάφορους, είναι τουλάχιστον 2 και μπορεί να είναι και άλλος ένας εδώ πέρα. Τι γίνεται ρε εσύ εδώ πέρα? Γι' αυτό στο τραγούδι έλεγε «Μα κράτα για ασφαλεία απόσταση». Ναι, γιατί το θεωρείς και το νιώθεις πιο ασφαλές να αποστασιοποιείσαι από τη στιγμή που δεν γνωρίζεις ή δεν νιώθεις ξεκάθαρα τι θα ήταν το δίκαιο. Δίκαιο. Μου έρχεται απευθείας ότι δίκαιο είναι μόνο το αληθινό. Δίκαιο, δικαιοσύνη είναι η αλήθεια. Άσχετα, μολονότι μπορεί να μην αρέσει σε όλους και να πληγωθούν άνθρωποι από αυτό, δικαιοσύνη πραγματοποιείται και βιώνεται μέσα από την αλήθεια. Οπότε το ερώτημα είναι τι νιώθεις εσύ αληθινό και εκ μέρους του άλλου του ανθρώπου. Αλλά και τι είναι η αληθινή επιλογή της ψυχής σου, της διαίσθησής σου, που η διαίσθησή σου είναι η ψυχή σου, είναι η θεϊκή σοφία όλου του σύμπαντος που όλοι έχουμε πρόσβαση σε αυτήν, είναι η πυξίδα μας. Το ωραίο είναι ότι εδώ πέρα δεν βλέπω έτσι πονηρές ενέργειες να σε πλησιάζουν με την έννοια ότι δεν βλέπω κάποιον να πάει εδώ πέρα να σε παραπλανήσει, να σε κοροϊδέψει ή κάτι τέτοιο. Οπότε είναι καθαρά θέμα ότι πού χτυπάει εσένα η καρδιά σου. Και την περασμένη φορά είχαμε θέμα σχέσεων, θέμα συναισθηματικό. Πολύ συναισθηματική φάση. Ωραία είναι αυτά. Απλά μπορεί να μας ταλαιπωρούν λίγο έτσι όταν είναι τέτοιες καταστάσεις όπως αυτή εδώ πέρα. Δεν ξέρω γιατί νιαούρισα. Μήπως έχει γάτα. Δεν θα κάνω καμία ερώτηση σε αυτή την περίπτωση και θα αφήσουμε απλά μέσα από τη σύνδεση που κάνεις αυτή τη στιγμή με την Ταρό. Χωροχρόνος δεν το συζητάω, δεν είναι κάτι το που θα μπορούσε να εμποδίσει αυτή τη σύνδεση και μερικοί που με ρωτάτε, δηλαδή όλο αυτό είναι σε άλλο επίπεδο. Το ότι μπορείς εσύ αυτή τη στιγμή
που βλέπεις αυτό το βίντεο να συνδεθείς με την Ταρό και εγώ ήδη τώρα που βγάζω αυτό το βίντεο να βγάλω αυτό το μήνυμα για σένα, η σκέψη θα πει ή ο νους θα πει μα πώς, άλλη χρονική στιγμή, δηλαδή τι γίνεται εδώ πέρα, πώς να λειτουργήσει. Κι όμως μπορείς να το ψάξεις και κβαντικά, εγώ δεν θα σου μιλήσω επιστημονικά εδώ πέρα, ούτε είμαι επιστήμονας, εγώ έχω την διαίσθησή μου που με καθοδηγεί και απλά επειδή το έχω ψάξει λίγο το θέμα, επειδή και εμένα το μυαλό μου ήθελε να καταλάβει κάποια πράγματα, υπάρχουν και εξηγήσεις γι' αυτό που έχουν να κάνουν με πληροφοριακό και κβαντικό επίπεδο. Ήταν μια παρένθεση τώρα αυτή, πάμε στο θέμα μας. Άσε την ψυχή σου λοιπόν να ανοίξει την πύλη για να λάβεις αυτό που είναι ακόμα να λάβεις για όλη αυτή την υπόθεση. Οκ. Είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο εδώ πέρα. Υπάρχει αυτή η αίσθηση, το ερώτημα, αν είναι κάτι δίκαιο ή άδικο επειδή έχεις βιώσει στην οικογένειά σου, δηλαδή στους γονείς σου ή στους ανθρώπους με τους οποίους έζησες όταν ήσουν παιδί. Δεν είναι απαραίτητο να είναι γονείς σου, εδώ πέρα όμως πρόκειται για ζευγάρι, ανδρόγυνο, που εκεί υπήρχε μία αδικία που εσύ την βίωσες ενώ ήσουν παιδάκι ή το πολύ πολύ στην εφηβεία, πάντως όχι, δεν υπήρχε ενηλικίωση εδώ πέρα ακόμα. Αφού νιώθω τον λαιμό μου τώρα που πάω να στο πω αυτό να σφίγγεται και η πλάτη μου έχει ανατριχιάσει. Και ας μην έχει τριχιάσει. Πόνεσες πάρα πολύ με αυτή την αδικία που την βίωσες περισσότερο υποσυνείδητα. Δεν μπορούσες να εξηγήσεις ακριβώς τι συμβαίνει εκεί πέρα. Ούτε σου είπε κάποιος ότι με αδίκησε ο μπαμπάς, η μαμά, ο παππούς, η γιαγιά. Κατάλαβες, δεν ήταν ότι υπήρχε συζήτηση για αυτό το θέμα, αλλά το διαισθάνθηκες. Τα παιδιά έχουν ακόμα πιο αναπτυγμένη διαίσθηση πολλές φορές. Και αυτό κάπου το πήρες μέσα σου ως ότι εσύ δεν θέλεις ποτέ να γίνεις η αιτία να νιώσει κάποιος αδικημένος, να νιώσει κάποιος ότι τον άφησες στο κρύο, στην παγωνιά, στα χιόνια, συμβολικά μιλάω τώρα. Δεν θέλεις να νιώθει κάποιος ότι τα πήρες όλα και έφυγες και σε αυτή την περίπτωση τα πήρες και όλα και έφυγες. Είναι πολύ πιθανό να πρόκειται για το ότι πήρες τον εαυτό σου και έφυγες, ότι δεν αντέχεις την ιδέα και μόνο ότι κάποιος θα νιώσει ότι αφαίρεσες την παρουσία σου από την ζωή του εντελώς. Και ας είναι αυτό που η ψυχή σου θέλει. Οκ, είναι πολύ κατανοητό όλο αυτό. Τι συμβουλή υπάρχει όμως? Πώς μπορείς και πάλι, κι ας υπάρχει αυτός ο ενδιασμός που είναι τεράστιος εδώ πέρα, τι θα σε βοηθήσει να κάνεις την σωστή επιλογή για σένα? Και εδώ πέρα θέλω κιόλας να τονίσω ότι όταν ακολουθούμε τη διαίσθησή μας, ό,τι επιλογή και αν κάνουμε, μπορεί να νιώθουμε ότι προσωρινά βλάπτουμε άλλους με αυτή την επιλογή, αλλά στο σύνολο πάντα είναι για όλους το καλύτερο. Γιατί σκέψου, ούτε εσύ θα ήθελες κάποιος να είναι παρόν μαζί σου, να μένει μαζί σου, ενώ η καρδιά του να έχει επιλέξει κάτι άλλο ήδη ή να επιθυμεί κάτι άλλο.
Αυτό κι αν είναι άδικο, έτσι. Απλά πολλές φορές υπάρχει και αυτό το θολό νερό που έλεγα πριν, ότι δεν είναι ξεκάθαρα τα πράγματα, ότι μπορεί να έχεις τέτοιο συναισθηματικό μπέρδεμα και οι υποσυνείδητοι ενδιασμοί και φόβοι να αναμειγνύονται με τα θέλω της καρδιάς σου και με τη διαίσθησή σου και να λες ούτε εγώ δεν ξέρω τι. Δηλαδή να μην υπάρχει η αντίληψη της εσωτερικής σου πυξίδας. Μία τελευταία συμβουλή για τώρα. Τι θα σε βοηθήσει σε αυτή την κατάσταση. Νιώθω ότι αυτό που είναι πολύ χρήσιμο προς το παρόν για σένα είναι να κάτσεις σε μία ήρεμη στιγμή. Ίσως όταν δεν θα είναι κανένας τριγύρω σου, γιατί εδώ πέρα είναι μόνος άνθρωπος. Δηλαδή ούτε καν στο διπλανό δωμάτιο να μην είναι κανείς, γιατί πολλές φορές και η ενέργεια, περνάει μέχρι και κλειστές πόρτες και τοίχους και δεν μπορούμε να εστιάσουμε στη δική μας ενέργεια. Και εδώ λέει να βρεις μέσα σου σε ήρεμη στιγμή και να έχει διάρκεια αυτή η στιγμή, να μην είναι δηλαδή πάω για 1 λεπτό κάπου που να είμαι μόνη μόνος, να έχεις άνεση και ηρεμία γι' αυτό και να βρεις μέσα σου τι έχει πραγματικά αξία για σένα. Και μάλιστα συγκεκριμένα τι σε κάνει να νιώθεις μια αγίωση που να σου δίνει την αίσθηση σταθερότητας, δηλαδή να μην νιώθεις σαν φτερό στον άνεμο, να νιώθεις ότι υπάρχει και μια αίσθηση ασφάλειας. Γιατί εδώ υπάρχουν όλα αυτά που ανέφερα πριν, δημιουργούν έτσι μεγάλες ανασφάλειες μέσα μας όταν συμβαίνουν ή όταν συνέβησαν τέτοιες καταστάσεις στο οικογενειακό περιβάλλον, στην παιδική και νεανική, εφηβική ηλικία. Οπότε χρειάζεται να ανακαλύψεις πάλι τις βαθύτερες αξίες μέσα σου, μέσα στη ζωή σου και να βρεις τι είναι αυτό που σε κάνει να νιώθεις ασφάλεια και υγείωση, σταθερότητα. Ναι, πάρε το χρόνο σου με αυτό, μη βιαστείς, δηλαδή δεν είναι κάτι που πρέπει να σου αποκαλυφθεί άμεσα, αλλά θα το βρεις σίγουρα. Μπορεί να ζεις σε ένα μέρος που να χρειάζεται να βγεις λίγο παραέξω για να ηρεμήσεις, ίσως για να πας κάπου στη φύση. Στη φύση, όχι σε κάποιο παρκάκι που να έχει άλλους χίλιους 2 τριγύρω, αλλά κάπου να είσαι με τον εαυτό σου. Άμα δεν γίνεται στο σπίτι σου αυτό ή άμα νιώθεις ότι σε ευνοεί η φύση σε αυτό, τότε είναι και αυτό ένα tip εδώ πέρα, μια συμβουλή. Αυτά ήτανε που ήθελαν τώρα να μεταφερθούν. Εύχομαι να έλαβες κάτι πολύ χρήσιμο για σένα σε αυτή τη φάση και να σου είναι όλο και πιο αισθητή η εσωτερική σου πυξίδα, η διαίσθησή σου, η θεϊκή σοφία που εκδηλώνεται μέσα από αυτό που σου λέει η ψυχή σου. Αυτά για